Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Easy Do. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να συνδυάσουμε αυγουλάκι, λεμονάκι και να βγάλουμε ένα πανέμορφο φυτό που θα μας χαρίζει λεμόνια για πολλά χρόνια. Πάμε να δούμε πώς. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Προς το παρόν τα αυγό δεν το χρειαζόμαστε. Αυτό που θα κάνουμε είναι να βγάλουμε τους σπόρους από το λεμόνι. Τα κουκούτσια δηλαδή. Πολύ ωραία. Τώρα, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε τους σπόρους και να τους σκουπίσουμε καλά. Λοιπόν, τώρα που αφαιρέσαμε τα κουκούτσια, τα σκουπίζουμε καλά όπως είδατε και θα πρέπει να αφαιρέσουμε τη φλούδα. Είναι κάτι που πρέπει να γίνει. Δείτε πώς. Έχουμε αφαιρέσει από όλα τα κουκούτσια τη φλούδα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Κανονικά έτσι πρέπει να είναι. Χωρίς φλούδα. Δείτε τώρα τι θα κάνουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε τα έχουμε ξεφλουδίσει όλα. Και τώρα θα τα βάλουμε εδώ πάνω στο χαρτί. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να τα βρέξουμε καλά. Διπλώνουμε. Ξαναβρέχουμε. Και θα τα βάλουμε μέσα σε ένα βάζο. Και τώρα, αφού τα βάλαμε μέσα στο βάζο, θα πάρουμε ένα post-it, θα γράψουμε τη σημερινή ημερομηνία επάνω και θα το βάλουμε σε σκιερό μέρος, δροσερό. Μετά από κάνα 2 εβδομάδες θα το βγάλουμε και θα δείτε. Λοιπόν, πέρασαν και οι μέρες και ήρθε η ώρα να ελέγξουμε πώς πάνε οι σπόροι μας. Για να δούμε. Πέρασαν και 13 ημέρες. Ημερομηνία. Όπως βλέπεις, ήδη ξεκίνησαν να φυτρώνουν. Είναι φανταστικό. Όπως βλέπετε έχουμε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία βλάστησης. Τώρα ήρθε η ώρα να δούμε πώς θα εκμεταλλευτούμε το αυγό. Έχουμε το αυγουλάκι. Ας δούμε από κοντά πώς θα το κάνουμε. Τώρα παίρνουμε το αυγό και το σπάμε από μπροστά. Προσεκτικά και θα τα διάσουμε εδώ μέσα. Και θα το κάνουμε και μια τρυπούλα στον πάτο. Ορίστε. Τώρα παίρνουμε και το γεμίσουμε με χώμα.
Λοιπόν, γεμίσαμε και με χώμα το αυγό. Ορίστε. Από κάτω είναι τρυπούλα για να τρέχουν τα νερά. Θα κάνουμε εδώ μια λακκουβίτσα μικρή. Και θα πάρουμε το σπόρο. Η ρίζα εννοείται προς τα κάτω. Το βάζουμε έτσι. Προσθέσουμε λίγο χωματάκι. Και λίγο πότισμα. Ορίστε. Αυτό τώρα βέβαια δεν κάθεται κάπου. Καπάκι, μπουκάλι, η βάση. Ορίστε. Και περιμένουμε. Λοιπόν, και περιμέναμε και πέρασαν περίπου 2,5 εβδομάδες και κοίτα πως μεγάλωσε. Είναι έτοιμο για μεταφύτευση. Η γλάστρα μας. Έχουμε γεμίσει με χώμα φυσικά. Θα πάρουμε τώρα το αυγό και θα το σπάσουμε. Και όπως είναι, θα το βάλουμε στη μεταφύτευση. Μέσα στο κέλυφος, στο τσόφλι βασικά, το νέο μας φυτό θα βρει όλα τα απαραίτητα συστατικά για να μεγαλώσει, να δυναμώσει και να γίνει ένα υγιές φυτό. Έτσι τουλάχιστον στην αρχή. Κατά καιρούς, στη σελίδα μου στο Facebook, όπως βλέπετε παρακάτω, θα σας ανεβάζω φωτογραφίες και βιντεάκια μικρά για την εξέλιξη του φυτού. Ένα καλό πόντισμα. Είμαστε έτοιμοι. Ορίστε. Κοιτάξτε να το ευχαριστηθείτε. Γεια σας. Και αφού παρακολούθησες το βίντεο μέχρι το τέλος, 5 tips δώρο για να προσέχεις τις λεμονιές σου. Πρώτον, η λεμονιά αγαπάει τον ήλιο. Άφησέ τη σε γυόλου στο μέρος, φύτεψέ τη βασικά και θα δεις μεγάλη διαφορά. Δεύτερον, προσοχή στο ριζικό σύστημα. Γύρω-γύρω από το δέντρο, ρίξε ξεραίους φλοιούς ή φύλλα να προστατευτούν οι ρίζες της. Τρίτον, λίπασμα. Δώσε προσοχή στο λίπασμα. Το καλύτερο από όλα για μένα, κοτίσιο χωνεμένο. Μεγάλη διαφορά. Τέταρτον, πότισμα. Η λεμονιά αγαπάει το νερό. Πρόσεξε καλά, μην την αφήσεις ποτέ απότιστη, ειδικά όταν βγάζει τα λουλούδια. Και πέμπτον, καθάρισμα του δέντρου. Δηλαδή, δεν αφήνεις παραμορφωμένα κλαδιά, βλέπεις τα άρρωστα, βλέπεις ξερά, τα κόβεις. Το δέντρο θα πάει μια χαρά και θα χορτάσει λεμόνια. Καλή σου επιτυχία. Πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να το δοκιμάζεις. Ούτως άλλως είναι πολύ εύκολο. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτα like, κάνε εγγραφή και μην ξεχάσεις να πατήσεις το καμπανάκι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες το βίντεο και αν θες να παρακολουθήσεις κι άλλο, στα προτινόμενα. Γεια σου.